Λοιπόν, θέα από την κορυφή του γράμμου 2520. Τώρα εδώ ακριβώς που τραβάω είναι συνοριακή γραμμή. Εκεί απέναντι είναι το άλλο το σύνορο, φανταστείτε. Από εδώ πίσω δηλαδή τώρα που τραβάω είναι Ελλάδα. Ακριβώς πίσω από τη σκιά είναι η λίμνη Κιστόβα, ψηλότερη στην Ελλάδα. Ελλάδα. Κάτω στο βάθος αγελάδια ακούγονται τα κουδούνια. Και τώρα εδώ ακριβώς πάλι σε γραμμή. Δηλαδή όλο αυτό είναι Αλβανία. Εκεί δεν φαίνεται τώρα, είναι μια τεχνητή λίμνη μικρή. Εκεί μια τεχνητή λίμνη στο βάθος πιο μεγάλη και έχει και μια πόλη, κομμόπολη από εκεί πίσω. Και εδώ μερικοί που αναπολούν το παρελθόν. Από εδώ γράφει κουκουέ, το σήμα τους. Και από εδώ Δημοκρατικός Στρατός Ελλάδας. 5 Ιουλίου 16.